και εξεθαμβήθησαν. Ο δε λέγει αυτές, μη εκθαμβήστε, Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων, ηγέρθη ουκ εστιν όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτό. Αλλά υπάγεται, είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας στην Γαλιλαία, εκεί αυτόν όψεστε, καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε ταχυέφυγον από του μνημείου, είχε δε αυτά τρόμος και έκσταση, και ουδεν είπον, εφοβούντο γα. Δόξα τη Αγία και ομοουσίο και ζωοποιό και αδιαιρέτω τριάδη, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.